Καλημέρα, καλημέρα φίλες και φίλοι, κορίτσια και αγόρια, σε αυτούς που αισθάνονται κορίτσια ή αισθάνονται αγόρια, σε ό,τι τέλος πάντων θέλεις να είσαι εκεί έξω. Καλή σου μέρα, ελπίζω να είσαι καλά και να ζεις τη ζωή σου στο έπακρο, τουλάχιστον όσο να προσπαθείς να τη ζεις, να μην σε νοιάζει τι λένε οι άλλοι, γιατί ό,τι και να λένε, ό,τι και να κάνεις, καλό είναι, κακό δεν είναι, εννοώ ότι ό,τι και να κάνεις πάλι θα βρουν κάτι να πούν, οπότε κάνε αυτό που γουστάρεις και τελείως υπόθεση. Εύχομαι λοιπόν καλή σου μέρα, καλή δύναμη. Αν πηγαίνεις στο γραφείο όπως εγώ, καλή υπομονή με όλα αυτά που πρόκειται να ακούσεις. Εδώ λοιπόν στην κίνηση, μάλλον στην ακινησία, πέφτει κόρνα σύννεφο, πάμε ένα βήμα, μετά σταματάμε, μετά πάμε άλλο ένα βήμα, μετά πάλι σταματάμε. Και γενικά υπάρχει μια, τέλος πάντων, ακινησία. Πώς θα χωρίσουμε τώρα εμείς εδώ πέρα. Δεν χωράμε. Εντάξει, κουνηθήκαμε λίγο. Αχ, Θεέ μου. Δεν ξέρω. Εύχομαι να κάνεις τη δουλειά που σου αρέσει ή τουλάχιστον να έχεις όνειρο να την κάνεις τη δουλειά που σου αρέσει και να είσαι πιτσιρικάς ή πιτσιρικα και μ' ακούς. Θα σου πω λοιπόν ότι κανένα όνειρο δεν είναι αρκετά τρελό για να μην το πραγματοποιήσεις. Και εμείς ως millennials είχαμε, ρε παιδί μου, ξέρεις, τα δικά μας, θα κάνουμε το ένα, θα κάνουμε το άλλο. Κάποιοι τα κάνανε, κάποιοι δεν τα κάναμε. Αλλά να σου πω κάτι όμως. Εμείς ήμασταν πολύ πιο φοβισμένοι σε σχέση με εσάς. Τώρα δίνονται πιο πολλές ευκαιρίες. Οπότε πιστεύω ότι όσο τρελό και αν είναι το όνειρο κάποιου, τελικά υπάρχει περίπτωση να το πραγματοποιήσει. Κάποτε ίσως θεωρούσαμε, και ίσως μπορεί να μιλάω για τον εαυτό μου τώρα, ρε παιδί μου. Κάποιους θεωρούσαμε κάποτε ότι είχαμε ένα ταβάνι σε αυτό, ή ξέρω εγώ, σου έλεγαν πολύ πιο εύκολα οι γονείς σου. Τι έλα τώρα, βλακίες, σκέφτεσαι βλακίες. Έπρεπε να είσαι λοιπόν αρκετά τρελός και θεοπάλαβος για να μπορέσεις να πετύχεις και να βγεις από αυτό. Κάποιοι ήμασταν, κάποιοι δεν ήμασταν. Εδώ πέρα όμως τώρα είναι μια εποχή η οποία νομίζω σου δίνει αυτή τη δυνατότητα να το πραγματοποιήσεις. Και ίσως γι' αυτό και έχουν τρελαθεί όλοι οι millennials μαζί και εμένα με τα social, γιατί είναι κάτι το οποίο και για μας, επειδή είδαμε αυτή τη μετάβαση από το τίποτα, το χαρτί στον υπολογιστή και το ζήσαμε όλο αυτό, όλη αυτή τη μετάβαση, θεωρώ ότι είναι κάτι φανταστικό. Αυτά. Άναρχες σκέψεις, καμία προετοιμασία.